με λίγο καλησπέρα. Καλώς τους. Τι κάνετε? 3, 4. Και έζωσε όλο τον πλανήτη, υπογράφηκε η διακήρυξη για τα δικαιώματα του ανθρώπου κάτω από την πίεση των ολέθριων συνεπειών του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου και του ευνοϊκού συσχετισμού δυνάμεων που προέκυψε. Η διακήρυξη που όριζε πως όλοι οι άνθρωποι γεννιούνται ελεύθεροι και ίσοι στην αξιοπρέπεια και τα δικαιώματα, υπογράφηκε στις 10 Δεκέμβρη του 1948. Τα χρόνια περνάνε γοργά, 68 είναι από τότε, κι όμως η ανθρωπότητα ξαναγυρίζει στο 39.
για τον όρο μετανάστες, Μπέρτον Μπρέχτ. Λαθεμένο μου φαινόταν πάντα το όνομα που μας δίναν, μετανάστες. Θα πει εκείνοι που αφήσαν την πατρίδα τους. Εμείς ωστόσο δεν φύγαμε γιατί το θέλαμε, ελεύθερα να διαλέξουμε μια άλλη γη. Ούτε και σε μια άλλη χώρα μπήκαμε να μείνουμε για πάντα εκεί αν γινόταν. Εμείς φύγαμε στα κρυφά, μας κυνήγησαν, μας προγράψανε. Και η χώρα που μας δέχτηκε σπίτι δεν θα είναι, μα εξορία. Έτσι, απομένουμε εδώ πέρα ασύχαστοι, όσο μπορούμε πιο κοντά στα σύνορα, προσμένοντας του γυρισμού τη μέρα, καραδοκώντας το παραμικρό σημάδι αλλαγής στην άλλη όχθη, πνίγοντας με ερωτήσεις κάθε νεοφερμένο, χωρίς τίποτα να ξεχνάμε, τίποτα να παρνιόμαστε, χωρίς να συγχωράμε τίποτα από όσα έγιναν, τίποτα δεν συγχωράμε. Α, δεν μας ξεγελάει τούτη η τριγύρω σιωπή. Ακούμε ήσαμε εδώ τα ουλιαχτά που αντιλαλούν τα στρατόπεδά τους. Εμείς οι ίδιοι μοιάζουμε των εγκλημάτων τους απόϊχος που κατάφερε τα σύνορα να δρασκελίσει. Ο καθένας μας, περπατώντας μέσα στο πλήθος, με παπούτσια ξεσκισμένα, μαρτυράει την τροπή που τη χώρα μας βολεύει. Όμως, κανένας μας δεν θα μείνει εδώ. Η τελευταία λέξη δεν υπόθηκε ακόμα. Δεν γίνεται τίποτα. Δύναμη σε αυτόν τον αγώνα έχει ακουστεί παντού αυτή όλη η πορεία που γίνεται. Όλα τα μέσα το παίζουν, ο κόσμος το ακούει, ο λαός εμπνέεται. Να σας συστήσω τους μουσικούς. Ο Χάρης Σολαρόπουλος είναι στο βιολί και στο μπουζούκι. Ο Χρήστος που μόλις έφτασε ο Σταυρίδης στην κιθάρα. Ο Γιώργος ο Καραμάκης στο μπουζούκι. Ο Αντώνης ο Νάτσος στην κιθάρα. Ο Βασίλης ο Καραπούλης στο μπάσο. Ο Σάββας ο Ξένος στο τραγούδι. Ο Δίνος ο Κοφίλος στο τραγούδι. Ο Χρήστος ο Ανδρεουλάκης στο τραγούδι. Και ο Κωστέλος. Ο Φίλιππας ο Θεοφιλίδης στο τραγούδι. Και ο Πέτρος ο Καραμπάς στην αντίληψη. Έχουμε ετοιμάσει ένα μικρό ρητορικό που αφορά στην εργατική τάξη και στους μετανάστες πρόσφυγες. Αργότερα θα έρθει και ο Γιώργος, ο Σαρίας μαζί μας, που σας ακολουθεί στην πορεία. Να ξέρετε ότι όλο αυτό είναι εθελοντισμός στον πολιτισμό και στην τάξη μας.
της δουλειάς. Ειρήνη το βασίλειο της πανανθρωπίνης φιλιάς. Ειρήνη το βασίλειο της πανανθρωπίνης φιλιάς. Αν είμαστε έτσι πεινασμένοι και έτσι τσακισμένοι, αν είμαστε εκδαρμένοι ως το μεδούλι,